Τέξας. Καλημέρα, βιφτέ του μπικίνι. Υπέροχη μέρα. Λες να είναι σπίτι ο Πάτρικ. Γεια σου, Μπομπ, τι κάνεις? Πάω στο σπίτι της Σάντι. Τι είναι αυτό? Αυτό δεν μοιάζει με το σπίτι της Σάντι. Μην τα χάνετε, αγόρια! Χαϊά! Να το! Τι είναι αυτό? Δεν το βλέπεις! Είναι το Τέξας! Το Τέξας? Τι είναι το Τέξας? Δεν είναι παρά μια ανάμνηση τώρα πια. Καλά τότε, ας φτιάξουμε ένα από τα βασίλειά σου. Ξέρεις κάτι, ξαφνικά δεν έχω όρεξη για κάστρα στην άμμο, Μπομπ. Τα λέμε αργότερα. Σάντι! Χαϊά! Τουα! Λιά! Άσε με, Μπομπ. Δεν έχω όρεξη για καράτε τώρα. Κατάλαβα. Δεν έχεις όρεξη για καράτε, Όπως θέλεις, Σάντι. Μακάρι να μην μου επιτεθεί από πίσω η Σάντι. Γεια! Σάντι! Πάμε για σερφ, Σάντι! Άσε με καλύτερα. Με τίποτα δεν συγκρίνεται το ψάρεμα τσούχτρας, Πάτρικ! Κοίτα, Σάντι, πιάσαμε μία! Κοίτα, Μπομπ, αυτή τη στιγμή δεν θέλω ούτε να φτιάξω κάστρα, ούτε να παίξω καράτε, ούτε να φάω τσούχτρες. Μα δεν τις τρώμε, τις αφήνουμε πάλι να φύγουν! Φύγε, μικρό πλασματάκι! Άντε λοιπόν, γύρισε πίσω στο σπίτι σου! Τρέξε σπίτι σου, τρέχα πίσω στους φίλους και την οικογένειά σου! Ξέρω ότι τους λείπεις όσο σου λείπουν κι αυτοί! Γεια σου! Πριν σε ξεχάσουν και σε αφήσουν αυτοί πίσω! Να θυμάσαι, κανένα μέρος δεν είναι σαν το σπίτι! Σάντι, για ποιο λόγο κλαις? Δεν κλαίω, απλά το κράνος μου έβαζε νερά. Σάντι, Καλά, μου φαίνεται ότι μου λείπει το σπίτι μου. σου λείπει το σπίτι σου, Σχεδόν φτάσαμε. Μπομπ, τι συμβαίνει? Ταρά! Καλώς όρισες σπίτι, Σάντι!